Ο Ερντογάν έχει τοποθετήσει την Τουρκία ως ηγέτη του Ισλαμικού κόσμου, ενώ ο ίδιος έχει μιλήσει για ύπουλο σχέδιο κατά της χώρας του από το Ισραήλ. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας απέρριψε με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο τις δηλώσεις Ισραηλινών αξιωματούχων που ζητούσαν την προσάρτηση της κατεχόμενης Δυτικής Όχθης. Οι Ισραηλινοί τις αναφέρουν ως Ιουδαία και Σαμαρία και αφορά το ιστορικό όνομα της περιοχής. Αυτές οι δηλώσεις, οι οποίες παραβιάζουν το διεθνές δίκαιο και τη λύση των δύο κρατών, αποτελούν απόδειξη ότι ο απότερος στόχος του Ισραήλ είναι η κατάληψη Παλαιστινιακών εδαφών, ανέφερε το Υπουργείο σε ανακοίνωσή του. Η ατιμωρησία με την οποία το Ισραήλ συνεχίζει την πολιτική της γενοκτονίας και κατοχής κατά του Παλαιστινιακού λαού ενισχύει περαιτέρω τον Νετανιάχου και τους υποστηρικτές του. Το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ και η διεθνή κοινότητα πρέπει να λάβουν στεναρή στάση ενάντια στις παράνομες πολιτικές του Ισραήλ, κατέληξε το ίδιο. Ο Τούρκος ηγέτης θέλει να προκαταλάβει τις εξέλιξεις, εξοντώνοντας τους Κούρδους κυρίως στη Βόρεια Συρία, στην οποία όμως τον αναμένουν 130.000 έμπειροι μαχητές. Η πολεμική τουρκική επιχείρηση στη Βόρεια Συρία θα προκαλέσει την άμεση αντίδραση του Άσαντ, που δεν θέλει τους Τούρκους στο Συριακό έδαφος, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες θα λάβουν τα μέτρα τους στις βάσεις που έχουν με τους Κούρδους. Κουρδικές πηγές αναφέρουν ότι μετά την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στις Αμερικανικές εκλογές, η πολεμική προπαγάνδα της τουρκικής κατοχής ισχυρίζεται ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες θα εγκρίνουν δήθεν την τουρκική εισβολή. Σε περίπτωση έγκρισης των Ηνωμένων Πολιτείων Αμερικής, οι SDF θα παραδώσουν τα σύνορα στη ρωσική στρατιωτική αστυνομία και αυτό θα αποτρέψει την τουρκική κατοχή από την κατάληψη της περιοχής. Εκτός αυτού, η περιοχή του Ντερίκ έχει πολλές πετρελαιοπηγές οι οποίες τροφοδοτούν καθημερινά τις κυβερνητικές περιοχές της Δαμασκού με πετρέλαιο. Επομένως, δεν είναι συμφέρον της Ρωσίας ή της κυβέρνησης της Δαμασκού να επιτρέψουν σε τρομοκράτες που υποστηρίζονται από την Τουρκία να καταλάβουν τις σημαντικές για το πετρέλαιο περιοχές. Ο Ερντογάν και τα νεοοθωμανικά του σχέδια θα βάλουν φωτιά στην Ανατολική Μεσόγειο αργά ή γρήγορα, κάτι που σίγουρα θα πρέπει να λάβει υπόψη η κυβέρνηση Τραμπ με την ανάληψη των καθηκόντων της για την περιοχή που διέρχεται ο έκτος αμερικανικός στόλος. Η χώρα μας, όλο αυτό το καυτό σκηνικό, εξοπλίζεται πλέον με σύγχρονα όπλα, τα οποία όπως όλα δείχνουν, πιθανόν να μας χρειαστούν πολύ σύντομα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις, κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας.